Στα θέματα της οικονομίας παρακολουθούμε ότι παρόλο που οι δείχτες δείχνουν μια άνοδο και δείχνουν την Κύπρο σαν από τις πιο γρήγορα αναπτυσσόμενες χώρες στην Ευρώπη, με έναν 3,7-3,8 ανάπτυξη στο ΑΠΕ πάνω από τον μέσον όρο της Ευρώπης, βλέπουμε ότι η ανάπτυξη αυτή δεν διαχέεται στον πολίτη. Και αυτός είναι και ο λόγος που σήμερα είμαστε εδώ και μιλάμε για την ακρίβεια. Και ποιος είναι ο λόγος που δεν βγαίνει στους πολίτες αυτό και δεν αντικατοπτρίζεται? Είναι κυρίως λόγω του κόστους ζωής, το οποίο μας καθιστά πιο ευάλωτους σε διεθνείς κρίσεις. Δηλαδή, η ακρίβεια που ζούμε τώρα έχει μια διεθνής διάσταση, αλλά δεν είναι απολύτως εισαγόμενη. Είναι αποτέλεσμα κάποιων πολιτικών μας. Εμείς πιστεύουμε ότι πρέπει να κοιτάξεις και λίγο τη δομή της αγοράς. Όσον αφορά και την αγορά της ενέργειας, που πληρώνουμε ένα πάρα πολύ ακριβό ρεύμα, πρέπει να δούμε, να κοιτάξουμε και λίγο στις τρευλώσεις της αγοράς που κρατούν τις τιμές σε ψηλά επίπεδα. Δηλαδή, καταρχάς όσον αφορά και το θέμα της αποθήκευσης, μεγάλο πρόβλημα στην αποθήκευση. Γι' αυτό και μηδενίζονται πάρα πολλές κιλοβατόρες ηλεκτρισμού. Αν δεν έφευγε η ρήτρα το 17-18 για τα μεγάλα πάρκα από μέσα για να υπάρχει αποθήκευση, θα είχαμε καλύτερα αποτελέσματα τώρα, φαντάζομαι. Ποιος έφυγε τη ρήτρα? Ποιος έφυγε τη ρήτρα? Έχουν ονόματα και διευθύνσεις. Το ψάξατε αύριο που θα είστε βουλευτές να ζητήσετε λίγο, να δείτε ποιοι έφυγαν τη ρήτρα και πότε έγινε αυτό? Θα ήταν καλό να μάθουμε κι εμείς. Ωραία. Πάντως ότι έφυγε. Ναι. Τώρα ποιος την έφυγε είναι άλλη ιστορία. Δικιά σας βέβαια. Ελάτε. Πολύ σωστά. Η αποθήκευση είναι κάτι το πολύ σημαντικό. Επίσης, εμείς πιστεύουμε ότι πρέπει να κοιτάξουμε και λίγο τον τρόπο της αγοράς. Έχουμε τώρα την ανταγωνιστική αγορά. Παρ' όλα αυτά, όμως, οι πολίτες δεν πληρώνουν ανταγωνιστικές τιμές. Γιατί έχουμε έναν τρόπο αγοράς όπου οι προμηθευτές ενέργειας αποζημιώνονται με την πιο ακριβή τιμή. Καθώς ο λειτουργός ενέργειας, ο χρηματιστής ενέργειας παίρνει τιμές από διάφορους προμηθευτές και τους αποζημιώνει με την ακριβότερη τιμή. Που η ακριβότερη τιμή συνήθως είναι της αρχής ηλεκτρισμού. Εμείς πιστεύουμε στο single buyer model, όπου ένας φορέας, σε αυτήν την περίπτωση θα ήταν η αρχή ηλεκτρισμού, όπου θα προμηθεύεται την ενέργεια μέσα από μειοδοτικούς διαγωνισμούς, ούτως ώστε να διατηρούνται οι τιμές σε πιο ανταγωνιστικά επίπεδα και να αποφεύγονται επίσης και τα υπερκέρδη.